Το δελφίνι θεωρείται το πιο αγαπητό από όλα τα είδη που ζουν στη θάλασσα. Γεννάει μωρά που χρειάζονται τη φροντίδα της μητέρας τους μέχρι να μεγαλώσουν. Το χειμώνα ζουν ελεύθερα στα κρύα νερά των πόλων. Αλλά για να φέρουν στον κόσμο τα μικρά τους, μετακινούνται σε πιο θερμές θάλασσες. Όταν λοιπόν ξαναβγεί από το νερό, υποχρεωτικά απελευθερώνει, δηλαδή εκπνέει τον αέρα που έχει μέσα του, ο οποίος βγαίνει με την μορφή ατμού από ένα στόμιο που υπάρχει επάνω από το κεφάλι του. Θεωρείται άγριο και επιθετικό, επειδή κυνηγάει ό,τι κινείται στη θάλασσα. Τα πάντα, οτιδήποτε κινείται. Λέγεται κεφαλαινοφωνιάς. Οι καρχαρίες ανήκουν σε μια μεγάλη οικογένεια που ονομάζουμε καρχαριοειδή. Ο λευκός καρχαρίας θεωρείται ο πιο επικίνδυνος και επιθετικός από όλα τα σκυλόψαρα. Τον ονομάζουν και απλά σκυλόψαρο, ίσως από το ότι έχει πολύ καλή όσφρηση. Έχει βαρδιά πτερίγια και μεγάλη ουρά, έτσι που μοιάζει σχεδόν σαν δίσκος, με μήκος σώματος έως και 60 εκατοστά. Η Σμέρνα είναι ένα μεγάλο ψάρι που αντί για λέπια περιβάλλεται από χοντρό δέρμα. Έχει αντιπαθητική όψη, γιατί θυμίζει φίδι. Ο θαλάσσιος ελέφαντας πήρε το όνομά του γιατί ο εντυπωσιακός όγκος του μοιάζει με τον ελέφαντα της στεριάς, ενώ ταυτόχρονα είναι άκακος. Ο πιγκουίνος είναι γνωστός για τον περίεργο τρόπο με τον οποίο τρεπατάει επάνω στους πάγους ή στην στεριά. Ζει σε βραχώδη ή αμμώδη βυθό. Το λαβράκι είναι είδος που το συναντάμε σε πολλά σημεία του βόρειου ημισφαιρίου.